Άντε πάμε. Μην δεν κάνουμε συνεργήματα τα τσιπάκια και τέτοια. Το γράφει κανείς? Ναι, γράφω εγώ. Εντάξει, να μου και σκρίψω το αυτό. Γιατί πάω β' εγώ. Σε ένα άρμα πάνω μπορείς να σπονάρεις. Στο μάφια. Σπονάρε. Ντουμ το κάγκελο. Άρα εμείς πάμε παράλληλα τη Β. Το κάγκελο στην D. Ναι, για να μην ανεβούν στην τροφή, ναι. Να πατήσετε β, Η ασπίδα δεν απαγορεύεται, λέει την έχεις, Ναι. Το active protection. Ναι. Επιτρέπεται αυτό. Ξέρω τα 3, 2, Έλα. 1, Πάμε. Γιόλο. Ντουμ παταγκάζει. Παντάω γκάζι. Πολύ χοντρός είναι μάλλον. Το jet τους δεν μπορώ να σπονάρω. Το σπόταρα το jet τους. Ούτε εγώ. Πάμε Λέο, πάμε αριστερά. Αριστερά. Down μαλακία. Σε παίρνουνε. Λέω κάτσε εδώ, Λέω. Ανέβα πιο πάνω να σπάσουμε το τσόπ. Πάτα εδώ. Δεν το βλέπω. Είναι δύο τάγκες. Πατάτε. Τσόπερ! Το βαράω. Έπεσε. Δύο άρματα στη σε. Να το σου άλλο, εδώ αριστερά. Έχει γκάνερ πάνω. Πάνω στο έγινε. Το γκάνερ το παράτησε, το κάνει. Βοηθήστε το λέω παιδιά. Μα πέφτει β' από πάνω είναι, πάνω μας. Χει το άρμα. Έσπασε jet. Παίρνουμε β'. Ναι, το δεν το βάρισε. Πάω πάνω. Ναι, το jet. Πάρα από πάει βήτα. Πάνω από τη β' είναι. Έπεσα. Μαλάκες, πώς πέσατε ρε μαλάκες. Το ένα έπεσε Από πάνω παρά. Ένας κάτω. Το άρμα στη β'. δύο άρματα. Τη δείξανε κάτω, Φυγέτε για αλφα. Ένας να φύγει για αλφα. Χει το άρμα. 2 down β'. Το άρμα. Χει το άρμα στη β'. 2 Δύο άρματα. άρματα στη β'. Τι το άρμα. Ριζεύει το ένα άρμα. Έπεσε το ένα. Έλα να σπάσουμε Πήρα κι άλλα. Τους άρεσε και αλφα. Ξεκινάω, έχω ξεκινήσει για να Το κυνηγάνε δύο άτομα για ρισπέρ πάνε. Και σε μάνα Μην δίνετε στο χει το άρμα. Τη ζεύει και έσπασα το ένα. ξαναπάω. Κι άλλος. Όταν μπει το ελικόπτερο. Με κυνηγάει το jet. Τσόπερ τους βγήκε. Παίρνω το jet. Το τσόπερ παιδιά, μην πάρουν το Πάνω τσόπερ. jet στο ρόλο. Έχασε ρόλο. Μην πάρουν το τσόπερ παιδιά. Μην πάρουν το τσόπερ, ξαναλέω. Γρήγορα Ρώμεο, γρήγορα, πάρ' το. Πέφτει β', βγαίνω β'. Λέω άρμα. Σκότ και τσόπερ. Γρήγορα τη β' κάνει, η β' είναι 3. Χει το άρμα. Κρύψου τη β', κρύψου. Πεζικό αλφα. Πρόσεχε. Κατεβαίνω β'. Χει το άρμα. Άλλη μία. Χει το άρμα. Το τσόπερ είναι αλφα. Κάτσε να πω. Down το άρμα. Όπα ρε. Ρε Ντουμ. Ανέβα, πάμε Λέρι, πάμε. Έχεις εσύ. Ναι, εδώ και πόση ώρα στο αριστερά, ένα σπάει σε. Το δείξεις πάμε αλλού. Όχι ρε. Κρύψου την παρκούρισε. Βοηθήστε το άτομα στη β' που έχασε. Πήραμε Δεν φτιάξω, κάτσε. Έπεσε ένας. Έλα. Ρένταρα με έναν στη β'. Από πίσω, Πεζικό πίσω μας. Έλα, λίγη βοήθεια για β' ρε. Βέβαια Είναι πάλι τρία χαβάρα άτομα, ρε. ψηλά. Τώρα στον άλλο. Αφήσεις ένα. Πάλι μ' άρεσε. Το τσόπερ. Λέρι, βγαίνεις πάνω μου να πάρεις το άρμα. Γωνία. Το τσόπερ το παίρνω. Έχετε άρμα. Άρμα. Μες πάνω. Μαλάκα, πέντε Κόλλος, πιο κόλλος. νωρίς ότι έρχεται άρμα.
Άκουγα, το άκουσα, δεν το είδα. Β' παίρνετε. Παίρνουμε, ναι. Ας να πεισάξει λίγο. Αλλά έχει κόσμο, γάμο, το έξω από τη σημαία. Γάμο, τα άστρο, γάμο. Ρε δεν βγάζω χικμάρκι Πεζικό, καθόλου. πεζικό. Πού ρε. Γεια. Θα σπονάρει κανένας πάνω μου στον πίτα ρε. Ωραία. Οκ. Ρε μαλάκες, μιλήστε λίγο τι γίνεται στις σημαίες, να ξέρουμε. Σε τι χάνω, έχω άρμα και... Άντε, μιλήστε ρε μαλάκες. Είστε τόση ώρα στη Β' και δεν την παίρνετε, δηλαδή τι να κάνω εγώ τώρα. Δεν τα παίρνουμε τώρα. Τώρα τι να το κάνω, όλοι εκεί είμαστε. Έλα ρε παίρνει, έλα ρε Β' παίρνει. κάποιος δώσει το άρμα να το κάνουμε στο σύμβουλο τώρα. Πίσω σου φύγει, δεξιά σου έριξε στην Μπαίνει το άρμα κάτω από Β. Άρμα, ρε παίρνει τον. Έλα εδώ. Σποντάρετε το άρμα. Γιατί θα χάσω το άρμα, θέλω ρε παίρνει βοήθεια λίγο πάνω. Και πεζούς το άκουσα. Έπες το άρμα του. Και εμείς πέσαμε. Ο Λέρι έπεσε. Προσπάθουμε, δεν είναι αυτό. Λέρι πάνω πάλι το άρμα. Από σε κατεβαίνουμε για β'. Έρχεται από Α για Β άρμα. Δύο κάτω. Δύο. Μπορούν να πάει Μπορούν να... εκεί. Μπορώ να Ένα δει. στο σε πήρε το σπόταρα. Είδες. Είπα τον λίγο για να τον χτυπήσω. Δύο είναι, δύο. Χάνουμε Β', χάνουμε Δ. Σε δεν παίρνουμε. Μη βγαίνεις πάνω μου. Ο πάνω είναι, λέω. Πετάει σπορ. Σλαμ. Δεν τι γίνεται. Με έσπασε τα Παίρνουμε πλάνα. εσύ. Έριξα από ένα. Δεν τι γίνεται. Τώρα. Εντάξει, clear είναι. Δεν τι γίνεται. Clear. Δεν θα την παίρνω. Τζετ. Έχεις ένα μες στο πίτα. Σε πήραμε. Πάρε τη γουρούνα μας, ήθελα πρόσχετα σλάμ. Χει το άρμα. Παίρνω γουρού να φεύγω για Α. Ναι. Άρμα. Γουρούνα, Κάντε για γουρούνα, όλους. σπόταρα. Μπορούν για σε. 3 άτομα. Δύο 3 για άτομα σε. 3. Κοίτα ένας. Ένας κάτω. Καλώς κάτω. Συνολικά Το άλλο το άρμα να Είναι κερδίσει. ένας με βαράει με στρώ από άλλη. Μπλε κοντέινερ. Κι άλλος ένας είναι πολύ χτυπημένος. Ντάν. Κι άλλος. Είναι πάνω μας, είναι πάνω προς. Ας φύγει ρε παιδιά ένα. Πάει για Α πήγε κανένα. 2 άτομα μπλε κοντέινερ σε. Ένας κάτω. Μπράβο. Αλφα είναι το άρμα τους. Και Κάτος, πεζός. Δύο. Πάτε για Β'. Για Β'. Άρμα για Β'. κάτω από... Έρχεται το άρμα κάτω από Β άρμα. Για δεν το κάνει spot γάμο. Άρμα. Άρμα στήρισε. Παίρνουμε β'. Πέφτει C, D και D. Το άρμα μας δεν είναι δύο. Δεν είναι ένας πάνω. Το άρμα στις Χάλασε έπηγαινε. protection το άρμα στο Α. Το άρμα στις έπηγαινε. Το άρμα στις έπηγαινε. Δεν clear, μη βγει άλλος. Όχι κι άλλος είναι. Το τσόπερ έριξε Ρώμεο. Το κοπάνεις. Στη β' Β' παίρνουμε. Β' όπου να έχω πάρει, ναι. Ναι. Έπεσε το άρμα στις Ε. Το τσόκο δεν έχει Άρμα. σκοτεί. Πήγε κι άλλος. Ακόμα σε. Έρχεται το άρμα για Β'. Είναι low. Είπανε. 2 στο άρμα. Εδώ και 2. Έσπασε και το άρμα. Μπράβο, πήγανε. ρε. Νομίζω πάνω μας ήταν πύρινος. Έχω δύο από κάτω μου. Ένα ή δύο, ναι. Από κάτω σου. Πάμε, Λέρι, πάμε να τους πιέσουμε. Άλλος πατάει κατέλει. Άκυρο, Κάνουμε την Το τζετ πήγε με κατέβασε. Σκάλεσε. Μαλάκες δεν ακούω τίποτα ρε μαλάκες. Ένας down.
Έχετε απ' την άλλη πόρτα. Σέρβι. Σε παίρνουμε. Down ο άλλος. Τρεις. Σκοτάρι. Το τζέτ κάνει βουτιά. Β' βγείτε κάποιος. Έχασε κανείς. Ρώμη, Χάνουμε, φύγε, χάνουμε. το άρμα να φύγει για Β'. Το τζέτ κάνει βουτιά, πάλι βουτιά κάνει το τζέτ. Πεζικό, πεζικό. Ήρθα να Ωραία, είναι το άρμα. Άρμα. Έμπες το τζετ, έμπες το τζετ. Σε έχει πεζικό. Πίσω το Που είσαι σε container. αυτή τη σκάλα την άλλη. Έπεσε στη σερ. Δικιά μας η σερ. Για Β', για Β', για Β'. Τον βλέπω τον έναν. Εγώ τώρα έναν αλφα ταράτσα. Πείτε πέφτει ακόμα. Έχουμε άτομο ντε ακόμα. Έχει κόσμο στην ταράτσα της Δέλτα ρε. Άμα μπορούν να Και κατέβουν κι άλλος. Β'. Εγώ τώρα το κοιτά έναν. Δύο κάτω ντε. Άλλος Πάνικο ένας. σλάντο. Δεν μπορώ να κάνω. Στη χαραμάδα του κάτω εκεί έναν εδώ. Δύο. Δύο, λόγω και δύο. Ένας, μην 4% είναι. Μπορεί να το φάτε. Δέλτα ρε, Δέλτα ρε. παιδιά. Αυτή τρύπα είναι. Πάνω μου βγείτε, πάνω μου βγείτε. Πάνω μου βγείτε. Πόσο. Πω, πάλι τελευταία στιγμή βγήκα. Να βρει μαλακία. Στην D που είναι ξέρουμε. Ναι, ναι, Εδώ, το ξέρω εδώ πάνω. Αλλά είναι πολύ ρε, είναι πολύ. Και έχουν πετάξει σλά μάφια πρόσχε. Για τη σερ με άρμα πάλι. Έρχομαι. Σπώναρε κι άλλος Δέλτα πάρα. Παιδιά μου, Πού είναι ρε πάμε, μαλάκι, βοηθήστε. τέρμα πάνω είναι. Σισε πού είναι. Τα σκαλοπάτια. Ένας κάτω. Ένας κάτω σε. Προς τα κάτω. Και. Δύο τάγκ Δύο σερ. άρματα σε. Σας το λέω. Τόση ώρα. Περιμένουμε για το τσάπερ μην το πάρουνε. Το ένα έπεσε, μπράβο. Πάω για άλλο πέρα. Χει το ένα, το έχω σποτάρει. Σποτ να πω. Μόμο εδώ, καμότο! Μου το γίνει το άρμα. Φίλε απ' τις σκάλες ρε Μόμο εκεί που ήμασταν. Δεν ήμουν. Τρέμπλ. Ήμουν σε έμενο. Μην πάρω το τσάπερ. Χει το άρμα Κάντε της γάμι. Βγες ένας από το άρμα να βγω. Διζέλ. Έφυγε. Πρόσχε Λέρη, πρόσχε Λέρη. Ναι. Άντε ρε μαλάκες, δεν σπάει το άρμα. 3 στρώ έστειλα. Έφυγε αλφα. Τσάπερ down. Το άρμα είναι. Το κάντε ρε πάρε το άρμα. Τι κάντε εκεί. Έπεσα με το τζετ. Πήδηξε κάτω, ποιος είναι, εγώ ζάπησα. Έπεσα. Τον έφαγα και με έφαγε ο άλλος από πάνω. Είναι κι άλλοι στην ταράτσα. Ανεβαίνει πίτα. Κατεβαίνει το αεροπλάνο. Αλφα είναι 3. Κολλήσαμε στην D. Κολλήσαμε εκεί πέρα. Ψάξτε Να λίγο. το ξέρετε. Πάρε το άρμα κάτω από ένα υπόστολο. Κάλεσε. Και ο σερ. Πατών, μπράβο. Και είναι ένας στη γέφυρα, σε γερανό εδώ. Κάπου εκεί πήγε. Είναι δύο στη σερ. Κάντε κάτι Δέλτα παιδιά. Απέναντι είναι σε γερανό. Κι άλλο, κάτω. Ρε μαλάκες. Εδώ. Στο πτώμα μου. Κάνω redeploy. Β, Β. Στην Και κεραία. σε τα Ωραία. φύλλα στη σερ. Άρμα. Άρμα πίτα. Δύο για σε. Δεξιά αριστερά είναι. Όχι ρε, δεν Μπορεί σε να μην μέσα. θα όλη την ώρα, εδώ κουνηθώ. Μουσάρι Δικιά μας πήγαινε. προς το παρόν. Μπλε κοντέινερ ένας. Έχει repair το άρμα στη Αυτός ο γερανός στη Έπεσα, D, έπεσα, έπεσε. έπεσα. Πώς μάλλον γερεμάτα. Δύο ακόμα σε. Ένας είναι κοντέινερ και ένας στις αποθήκες δεξιά. Αου.
Παίρνουμε β. Το άρμα είναι απ' έξω. Και το άρμα. Έσπασε το άρμα, έπεσε το άρμα, έπεσε το άρμα. Τα spawn προσέξτε. Σέρβερ λαγκάρει πιο πολύ από... Ναι, εδώ είναι. 2. Όχι ρε μαλάκα. Έριξε. Όχι ρε μαλάκα. Πήγε για αλφα. Ο Ντούμ είχε εκεί πέρα. Ρε μαλάκες! Πού είστε στη β' ρε μαλάκες? Χαλαρώστε. Είναι στο άρμα εδώ στο spot. Spot. Τσόπερα εγώ. Απ' την άλλη κοίτα! Άρα και... Πρόσχη. Τι πρόσεχε. Τι να κάνουμε, βάρε και το άρμα ρε Καστέλ. Το... Άτομο στο αλφα. Και τον τόπο. Πάνω καφέτα. Εγώ για σε. Και οι αυτοκτονίες οι ίδιες. Τα άρματα να μπουν μέσα στη β' και να μην το πουλήσουν καθόλου. Μπείτε, κάντε spawn πάνω στο άρμα, δεν με προξήμετε. Ένας θα κάνει spawn επάνω μου, είμαι αλφα. Τώρα βγαίνω. Αλφα είναι το τσόπερ. Σε φτιάχνω, λέω, σε φτιάχνω. Έχει infantry στην αλφα, πάνω τα ράτσι. Τσάπα βγαίνουμε, σαν τους μαλάκες. Πάτε στην αλφα που έχει τσόπερα από πάνω. Και βγαίνετε στην αλφα, εντάξει, τι να κάνουμε. Τουλάχιστον την παίρνουμε ναι ή όχι. Παίρνουμε. Όχι. Προς το παρόν. Σε είναι ένας. Έπεσε. Ρωμαίο παίξει. Προς πίσω, προς πίσω. Έπεσε. Είναι κι άλλο σε. Κρύψτε να την πάρουμε, κρυφτείτε να την πάρουμε. Κρατήστε spawn. Τα άρματα να πάνε για β'. Έρχεται άρμα στη σε, έρχεται Είναι άρμα στη δύο σε. που βαράγαμε πριν. Καστέλ. Πάρε τη Άρμα σημαία. και ελικόπτερο. Τσόπερ έπεσε. Έπεσα κι εγώ όμως. Και εγώ έπεσα. Squad. Squad γαμώ το μονί μου. Φεύγετε από τι χάνουμε. Αλφα τι χάνουμε, β' τι χάνουμε. Γαμώ το. Δεν ξέρουν τι μας γίνεται. Βγάλουμε. Μην πάτε άλλο αλφα ρε. Άλλο αλφα δεν πάει κανένας. Το βγείτε στη β' να την πάρουμε. Έλα να σε φτιάξω ρε. Πίσω, πίσω, Λέρι, πίσω. Ωραία το άρμα. Hit. Θα κάνετε repair. Hit πάλι το άρμα. Θα κάνετε repair ακόμα. Από πίσω, από Σας πίσω. πίσω σας, πίσω σας. Έπεσε. Εδώ γιατί βγήκατε και δεν είχατε Το ένα πάνω είναι spot εδώ. στη β'. Πάνω είναι. Αεροπλάνο. Δύο άρματα β'. Με αφιάσα σένα ένας είναι. Το ξέρω. Ρε μαλάκα. Άρμα έρχεται για Έχετε άρμα. Και τα δύο πηγαίνουν σε. Ναι, κάτσε να την 2 πάρουμε. άρμα. 2 άρμα. Προτέξουν Μαλάκες, σημαία δεν Τι μπορούμε τώρα. να πάρουμε τόση ώρα, το έχετε καταλάβει. Τα πουτανάκια τους. Ένας και δεν πάει.
Κίνα μπορεί να τα μεγάλεις. Κίνα ακόμα το τάγκ. Hit. Βαρά κι Μόνο εγώ. κάποιον έβγαλε πάνω. Hit. Πίσω μας. Δύο ντε. Πεθαίνω από αυτό. Κάτω το δείτε. Αλλά κατουβαίνει γιατί με κόβει ρε μάλλον. Στο κτίριο εκεί μπροστά σου πήρε. Πέφτει ντε, παιδιά. Αεροπλάνο. 2 ντε. 3 δε. Της πουτάνας γίνεται στη δίπλα 2α, αυτή 10 άτομα. Και όλο κάτω. Έπεσε. Πάνω στην ταράτσα σου είναι. Σε μένα, Ανέβα. κάντε defend, κάντε defend. Ο 6 ticket έχω. Άρμα. Έλα, έρχεται από τις σκάλες. Έφαγε 3 χρόνια πίσω από τη γωνία ρε. Χάνεται, έτσι, χάνεται. Το πιο εύκολο πράγμα είναι να κάνεις defense στη D. Πιο εύκολο είναι. Δεν πιστεύω να υπάρχει πιο εύκολο πράγμα να κάνεις defense στη D. Αυτό το πράγμα είναι ιδέα ρε φίλε. 2 άρματα, jet, μαλακίες, chopper, γάμισε με τώρα, εντάξει.